Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, συνήθως αυτό το σημείο είναι που σας λέω για τις περιπέτειες του Λάμπρου, αλλά σήμερα είναι special επεισόδιο. Έχω καλεσμένο ένα πολύ καλό μου φίλο και ένα από τους καλύτερους stand-up comedians στην Ελλάδα. Θέλω να δώσετε ένα θερμό χειροκρότημα για τον Γιώργο Χατζηπαύλου και τις περιπέτειές του. Ιδιοκτήτες σκύλων είναι οριακά διαταραγμένες προσωπικότητες. Διότι ισχυρίζονται ότι τα σκυλιά είναι έξυπνα ζώα. Τα σκυλιά είναι πανηλήθεια. Έχεις ένα σκύλο. Γυρνάς από τη δουλειά. Σε βλέπει, ενθουσιάζεται. Ήρθε. Το χαϊδεύεις, ηρεμεί. Πας 1 λεπτό στην τουαλέτα. 1 λεπτό. Βγαίνεις. Ήρθε. Αυτό λέγεται άνοια. Δηλαδή, ο σκύλος πρέπει να αρχίσει να λύνει σταυρόλεξα γρήγορα. Σε αντίθεση με τις γάτες, οι οποίες μπήκες δεν μπήκες. Κανονικά. Ο σκύλος ουρλιάζει. Ήρθε το αφεντικό, θα πάμε, θα παίξουμε. Η γάτα, καλώς το να τον βρήκε στο δρόμο. Είναι άλλος κόσμος οι γάτες. Χαϊδεύεις το σκύλο, λιώνεις την αγκαλιά σου. Χαϊδεύεις τη γάτα, έχει μια ξυνήλα. Άσε με, θα με κατσιάσεις. Πήγα κομμωτήριο, σταμάτα. Βάζεις το σκύλο να φάει, ό,τι και να του βάλεις, σε αντιμετωπίζεις σαν το Λαζάρου. Τι ωραίο φαΐ, αφεντικό. Très bien, ça c'est bon. Βάζεις τη γάτα φιλεταρισμένη πέστροφα, μεσός δυόσμο, το κοιτάει. Εγώ θα φάω έξω απόψε. Είναι κατεψυγμένο, τι. Και εδώ θέλω να καταλήξω. Οι γάτες είναι ή δεν είναι το πιο κομπλεξικό ζώο στον κόσμο? Ναι, το είπανε. Θα σας το αποδείξω. Στο σεξ. Όλα τα ζωάκια κάνουνε σεξ. Δεν ενοχλούν. Η γάτα, άμα δεν την ακούσουν 8 τετράγωνα, δεν μπορεί. Και έχουν και τα προκαταρκτικά οι γάτες, αυτό το αου. Δηλαδή θα κατέβω να την απαυτώσω εγώ καμιά μέρα. Και μετά θα φωνάζει πονάω. Ευχαριστώ πολύ!